Αλλά και κάτσε, δεν μπορώ να κάνω επιτυχία. Πεθάνω πρώτα. Πρέπει να κάνω μια επιτυχία. Μια επιτυχία πρώτα. Θα γράψω μια επιτυχία πριν πεθάνω για να μείνω γνωστός. Σαν τους Pixlax θα με θαυμάζουν, μόνο που θα είμαι λίγο πιο χοντρός. Δεν θα έχω μύτη σαν το Βασίλη, θα σνιφάρω δυνατά. Κι όσοι μου λένε έλα χοντρούλη, θα τους κοιτάω ηρωνικά. Ηρωνικά, ηρωνικά, ηρωνικά. Δεν ξέρω τι να πρωτογράψω, να είναι κάτι χαζό. Δεν ξέρω τι να τραγουδήσω, θέλω να φάω παγωτό. Παγωτό. Το Δημήτρη εδώ τον όρο γράφουμε μαλακίες, μα οι κυρίες που αγάπησαν τα τραγούδια αυτά τα λάτρεψαν. Για να σου γράψω ένα τραγούδι που θα έχει ωραία μουσική, άκουνε 4 συγχορδίες. Ξεκινάω με μη, πάω σε μυαλό, φεύγω πάω στη ρε και έρχεται η λα κι ακούγονται όλες καλά. Για να αγαπήσεις πρέπει πρώτα να μάθεις να πονάς. Κι άμα δεν μάθεις πως πονάνε, ποτέ δεν θα έχεις να αγαπάς. Μα η αγάπη είναι πόνος κι ο πόνος γίνεται καημός και ο καημός μελαγχολία κι η μοναξιά καημός και η μελαγχολία λύπη. Η λύπη γίνεται χαρά και η χαρά δεν χαρμολύπη που το λέγαν και πιο παλιά. Και η χαρά γίνεται αστείο, το αστείο γέλιο δυνατό, το δυνατό το γέλιο δάκρυ, το δάκρυ είναι από νερό. Κι εγώ θέλω να φάω παγωτό και το νερό δίνει ζωή και η ζωή δίνει χαρά και η χαρά δίνει το γέλιο όπως γελούνε τα παιδιά και τα παιδιά δίνουν ζωή σε κάθε μία γειτονιά. Στη γειτονιά ζουν οι γειτόνοι και έχουν και μικρά παιδιά. Γιατί με διακόψει να πω? Πού είχαμε μείνει? Στο μικρά παιδιά. Τα μικρά παιδιά δίνουν αγάπη και η αγάπη γίνεται δάκρυ από χαρά.
Το πιο καμένο πράγμα από αλήθεια να σου πω κάτι. Αν το δουν και δώσουν λεφτά στο YouTube, θα είναι βλάκες, ρε. Αλήθεια. Το κλείνω. Ναι, εντάξει, εκεί. Σίγουρα. Να γυράσουμε ακόμα και τους κορατές μας. Κλείστε ρε Θα ψήφισω τι κάνω. Θα σου στρίψω. Ωραία, κλείνω, Κλείστε ρε βλάκι.